Γεια σας παιδιά, WWE Game Uploaders εδώ. Είμαι ο Νίκος και μετά από πάρα πολύ καιρό επιτέλους πρόλαβα να βγάλω κάποιο βίντεο. Εντάξει, είχαμε εξετάσεις τώρα, δεν προλάβαινα. Εντάξει, τώρα αυτήν την εβδομάδα τελειώνουν εξετάσεις. Δεν έχω πολλά δύσκολα μαθήματα, οπότε καταλαβαίνετε. Εννοείται τώρα πιο συχνά θα βγάζουμε βίντεο. Αφορμή παιδιά για το σημερινό βίντεο είναι το heel turn του Orton, του Randy Orton, ο οποίος στο SmackDown έκανε heel turn, βάρεσε τον Daniel Bryan, βασικά του έκανε RKO. Αυτοί οι δύο είχαν ένα tag team match απέναντι στη Shield. Με εξαιτίας μια λάθος συνεννόησης ο Μπράιαν χτύπησε τον Orton κατά λάθος, νευρίασε ο Orton έτσι και του έκανε RKO εκεί στο ξέμπαρκο. Οπότε παιδιά έχουμε το heel turn του Orton, αυτό που περιμέναμε εδώ και πολύ καιρό. Επιτέλους παιδιά, περιμένω πολλά πράγματα από τον Randy Orton τώρα. Καταρχάς πιστεύω να έχουν match στο Payback. Καλό θα ήταν να έχει κάποιο stipulation το match. Σχετικά τώρα με το μέλλον του Brian και το τι θα κάνει τώρα, γιατί όπως είδατε στο SmackDown διάλυσε με το game. Θα σας πω σε άλλο βίντεο. Προς το παρόν μένουμε σε αυτό. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο, έτσι να σχολιάσω λίγο το θέμα. Πιστεύω παιδιά ότι ο Orton θα κάνει μεγάλα πράγματα ως heel. Είναι πολύ καλός, πολύ καλύτερος σαν heel από ότι σαν face. Το έχει δηλώσει και ο ίδιος μάλιστα. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω, προς το παρόν λογικά θα έχουμε ένα τέτοιο match. Τώρα για το μέλλον του Orton δεν ξέρω, μάλλον θα πάει σε feud με το Sheamus για το SummerSlam μετά από αυτό το feud. Για το μέλλον του Brian θα μιλήσουμε σε άλλο βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε like, comment, subscribe για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Λογικά, όπως σας είπα και πιο πριν, θα ανεβάζω περισσότερα βίντεο τώρα. Λογικά θα ανεβάσουμε και τέτοιο του predictions του Payback. Αυτά είχα να πω, γεια σας.